έργο και μάλλον και από τον Πυργετό. Όπως είπε ο Δήμαρχος, είναι η δεύτερη φορά που ερχόμαστε και θέλουμε και εμείς, επιθυμούμε και εμείς να γίνει θεσμός. Και κάποια στιγμή, αν μπορούσατε, να κατέβετε και εσείς στην Αθήνα με τις δικές σας ομάδες και να κάνουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε και εμείς για εσάς. Έχω πει επανειλημμένα τα ίδια λόγια, το πόσο σας ευχαριστώ όλους. Όλα τα κορίτσια, τη Δέσποινα, τη Ζωή, τον κύριο Κολάτο, τον Κώστα τον Τζεργά, την Λίνα τη Σαΐδη, τώρα γνώρισα και τη Στέλλα, την Κωνσταρέλου, την Τίνα. Λοιπόν, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Είμαστε συναισθηματικά φορτισμένοι και εγώ και τα παιδιά εδώ πέρα. Λίγα λόγια μόνο για τα παιδιά, τους πρωταγωνιστές που με ακολουθούν πάντα με τόση πίστη, με τόση αγάπη και μετά ξεκινάμε γιατί σας έχουμε κουράσει. Έχουμε τρεις σπουδαίους καλλιτέχνες που έχουν παίξει στις μεγαλύτερες ορχήστρες της Ελλάδος. Με Θοδωράκη, με μπάση, με κρατικά κανάλια, με οποιοδήποτε. Είναι ο Μάκης ο Τζιγάντες, στον μπάσο. Είναι η Ειρήνη Χαραλαμπίδου. Είναι ο Γιώργος ο Κούβελας, ο οποίος έχει και πάρα πολλές άλλες ιδιότητες. Ήταν πρόεδρος του Συλλόγου Γονέων και Κηδεμόνων για πολλά χρόνια. Τώρα είναι επίτιμος πρόεδρος, εξακολουθεί να βοηθάει το σχολείο μας και εκτός αυτού έρχεται με την ψυχή του γιατί είναι ένας πολύ σπουδαίος φίλος. Λοιπόν, είναι τα δυο μου παιδιά. Ο Γιάννης και ο Σπύρος στο Κουζούκι. Είναι ο Αλέξανδρος κάπου ανάμεσά σας, ο τρίτος, θα τραγουδήσει και αυτός. Είναι ο Γιώργος ο Γιάννης στην κιθάρα. Είναι φοιτητής πλέον αυτός ο μαθητής στα Γιάννη. Ο Λάσκαρης, άλλος μαθητής μου, ήρθε από την Άξο. Δηλαδή ο ένας ήρθε από τα Γιάννενα, ο άλλος από την Άξο. Είναι ο Ιάσονας ο Μίλιος στο χειρισμό των υπολογιστών. Είναι η Γιολάντα Ισοφούλη, φοιτήτρια πλέον θεατρολογίας. Είναι ο Ανδρέας ο Τρεβλάκης, φοιτητής στην Χαλκίδα. Φοιτητικός, θα μας παίξει με τη λύρα. Ο Δήμος ο Σπυράτος, στα τράμς. Έχουμε μαζί μας τον καλύτερο πιλότο, με το καλύτερο αεροπλάνο. Το πούλμαν είναι σαν αεροπλάνο, είναι ο Κώστας μαζί και η σύζυγός του η Εύα, η οποία κάνει τα γραφιστικά των χαρταετών. Για το συγκρότημά μας το έχουμε βγάλει την ορχήστρα μας, την έχουμε ονομάσει Χαρταετή των Ονείρων. Είναι μαζί μας η συνάδελφος η κυρία Πέτρου, Ευαγγελία, μαζί με μια ομάδα μαθητών που έχουμε έρθει για να συνεχίσουμε αύριο τα περιβαλλοντικά μας προγράμματα στον Ποινιό. Ευχαριστώ πολύ, κάπου εδώ να αρχίσουμε.